Κάθε βράδυ, όταν η γη κοιμάται, ένα κόκκινο φως παραμένει ξύπνιο στον ουρανό. Ο Άρης. Από παλιά, οι άνθρωποι τον κοιτούσαν σαν θεό του πολέμου. Σήμερα τον κοιτάζουν σαν υπόσχεση. Έναν κόσμο μακρινό, αλλά γνώριμο. Έναν τόπο που μοιάζει να μας περιμένει. Ο Άρης είναι ο τρίτος γείτονας, το παιδί του ήλιου μετά την Αφροδίτη και τη γη. Ένας κόσμος από σκόνη, πάγο και σιωπή. Ψυχρός, έρημος, αλλά γεμάτος ίχνη από κάτι που κάποτε έμοιαζε με ζωή. Είναι ο πλανήτης που έχει φωτογραφηθεί περισσότερο από κάθε άλλον και όμως παραμένει μυστήριο. Οι δορυφόροι του χαρτογράφησαν κάθε βράχο, κάθε κρατήρα, κάθε φαράγγι, αλλά κανείς δεν ξέρει ακόμη αν έχει ψυχή. Κάποτε κυλούσαν νερά πάνω του. Ίσως υπήρχαν λίμνες, ποτάμια, ακόμη και ωκεανοί. Τώρα μόνο σιωπή και άνεμος. Μια σιωπή τόσο απόλυτη που κάθε ήχος της ανθρώπινης ανάσας μοιάζει με βλασφημία. Κι όμως εκεί στρέφεται η ανθρωπότητα προς έναν κόσμο νεκρό. Όχι γιατί δεν έχουμε που αλλού να πάμε, αλλά γιατί δεν αντέχουμε να μείνουμε ίδιοι. Ο Άρης είναι ο καθρέφτης του μέλλοντός μας. Η σκηνή όπου ο άνθρωπος θα αποδείξει αν άξιζε το θαύμα της γης, αν μπορεί να δημιουργήσει ζωή ή αν κουβαλά παντού την ίδια του την καταστροφή. Αυτό που ακολουθεί δεν είναι απλώς ένα ακόμη ταξίδι στο διάστημα. Είναι η πρώτη σελίδα μιας νέας εποχής, όπου ο άνθρωπος δεν κοιτά πια τα άστρα με δέος, αλλά προσπαθεί να τα κατοικήσει. Ο Άρης είναι το επόμενο βήμα, ή μπορεί και το τελευταίο. Ο Άρης είναι ένας κόσμος γεμάτος αντιφάσεις. Ένας πλανήτης μικρός, αλλά με βουνά μεγαλύτερα από κάθε τι στη γη. Παγωμένος κι όμως κάποτε γεμάτος νερό. Σιωπηλός κι όμως γεμάτος ιστορίες. Απέχει 227,9 εκατομμύρια χιλιόμετρα από τον ήλιο, σχεδόν διπλάσια απόσταση σε σχέση με τη γη. Η διάμετρός του είναι 6.779 χιλιόμετρα, περίπου η μισή της γης, και η βαρύτητά του μόλις το 38% της δικής μας. Αν στεκόσουν εκεί θα ένιωθες ελαφρύτερος. Θα μπορούσες να πηδήξεις τριπλάσιο ύψος με την ίδια προσπάθεια. Η ατμόσφαιρά του είναι λεπτή. Κατά 95% διοξίδιο του άνθρακα, με ίχνη αζότου, αργού και μεθανίου. Η πίεση στην επιφάνεια είναι τόσο χαμηλή που το νερό βράζει αμέσως, όχι από θερμότητα, αλλά από την απουσία πίεσης. Οι θερμοκρασίες κυμαίνονται από τους μείον 140 βαθμούς Κελσίου τη νύχτα στους πόλους μέχρι τους 20 βαθμούς Κελσίου το μεσημέρι κοντά στον Ισημερινό. Ναι, υπάρχει στιγμή μέσα στην ημέρα που μπορείς να σταθείς εκεί με το πρόσωπο στραμμένο στον ήλιο και να νιώσεις σχεδόν ζεστασιά. Αλλά αυτή η στιγμή διαρκεί λίγο. Σε λίγες ώρες το ψύχος επιστρέφει και ο κόσμος παγώνει ξανά. Ο ουρανός του Άρη δεν είναι μαύρος, είναι ροζ. Η λεπτή ατμόσφαιρα σκορπίζει το φως διαφορετικά και το ηλιοβασίλεμα βάφεται γαλάζιο. Αν ο ήλιος δει στο πορτοκαλί στη γη, στον Άρη δει στο χρώμα των ονείρων. Το τοπίο είναι ένα μνημείο της σιωπής, απέραντες πεδιάδες από κόκκινη σκόνη, κρατήρες ηλικίας δισεκατομμυρίων ετών και βουνά που θυμίζουν παγωμένα κύματα. Το πιο επιβλητικό απ' όλα είναι το όρος Όλυμπος, ένα ηφαίστειο ύψους 21,9 χιλιόμετρων, τριπλάσιο από το Έβερεστ. Η βάση του εκτείνεται όσο η Ισπανία και παραμένει ακίνητο, σιωπηλό, αλλά ίσως όχι νεκρό. Στην αντίπερα όχθη του πλανήτη απλώνεται το Βάλες Μαρινέρης, ένα φαράγγι μήκους 4.000 χιλιόμετρων και βάθους 7. Αν το έβαζε στη γη θα χώριζε όλη την Ευρώπη στα δύο. Είναι η πιο βαθιά πληγή στο σώμα του Άρη, ένα σημάδι από εποχές βίας, σεισμών και κατάρρευσης. Και ύστερα υπάρχουν τα δύο φεγγάρια του, ο Φόβος και ο Δήμος, οι σύντροφοι του θεού του πολέμου στην αρχαία μυθολογία. Ο πρώτος είναι καταδικασμένος. Κάθε χρόνο πλησιάζει λίγο περισσότερο στον Άρη. Σε περίπου 50 εκατομμύρια χρόνια θα διαλυθεί, δημιουργώντας έναν δακτύλιο από θραύσματα. Ο δεύτερος, ο Δήμος, φεύγει σιγά σιγά μακριά, σαν σκέψη που δεν θέλει να τελειώσει. Ο Άρης έχει εποχές, όπως η γη, 4, που διαρκούν διπλάσιο χρόνο.
καθώς το έτος του είναι 687 γήινες ημέρες. Ο άξονάς του έχει παρόμοια κλίση με το δικό μας, γι' αυτό και το φως του ήλιου γέρνει δίνοντας ρυθμό σε μία έρημο που κατά τα άλλα δεν αλλάζει ποτέ. Κάτω από το χώμα όμως υπάρχει ιστορία. Πάγος νερού σε τεράστιες ποσότητες, κρυμμένος κάτω από λεπτά στρώματα σκόνης. Κάποιοι πιστεύουν ότι κάτω από αυτά τα στρώματα μπορεί να υπάρχουν υπόγειες λίμνες, μικροί, κρυφοί ωκεανοί, που ίσως να φιλοξενούν ζωή ακόμη. Ο Άρης είναι ένας πλανήτης ανάμεσα σε δύο κόσμους, αρκετά ζωντανός για να μας θυμίζει τη γη και αρκετά νεκρός για να μας τρομάζει. Κι ίσως γι' αυτό τον αγαπάμε, γιατί βλέπουμε σε αυτόν το πιο ανθρώπινο από όλα τα πράγματα, την επιθυμία να ξαναγεννηθείς. Ο Άρης δεν ήταν πάντα έτσι. Κάποτε, πριν από 3 με 4 δισεκατομμύρια χρόνια, είχε ποτάμια, λίμνες, ίσως και ωκεανούς. Το έδαφος του είναι γεμάτο από ξηραμένα κανάλια, δέλτα, κοιλάδες που μοιάζουν με αρχαία ποτάμια. Σαν κάποιος να πάγωσε μία εποχή βροχής και να την άφησε εκεί για πάντα. Οι δορυφόροι της NASA και της ESA έχουν φωτογραφίσει αμοθήνες, ειζήματα και σχηματισμούς που δείχνουν ότι κάποτε το νερό κυλούσε ελεύθερα. Ακόμα και οι πέτρες φέρουν ίχνη διάβρωσης από ρεύματα. Ο Άρης κάποτε ήταν μπλε. Πώς όμως χάθηκε το νερό? Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι ο Άρης κάποτε διέθετε μαγνητικό πεδίο όπως η Γη. Αυτό το πεδίο προστάτευε την ατμόσφαιρά του από τον ηλιακό άνεμο. Αλλά περίπου πριν από 4 δισεκατομμύρια χρόνια ο πυρήνας του πλανήτη άρχισε να ψύχεται. Το πεδίο εξασθένησε και ο ήλιος άρχισε να γδέρνει την ατμόσφαιρα μόριο-μόριο. Μέσα σε λίγα εκατομμύρια χρόνια ο Άρης έχασε σχεδόν όλο του τον αέρα. Το νερό δεν μπορούσε πια να σταθεί στην επιφάνεια. Άλλο εξατμίστηκε στο διάστημα, άλλο πάγωσε στους πόλους και άλλο θαύτηκε βαθιά στο υπέδαφος. Αυτός ο κόσμος που ίσως είχε βροχές και σύννεφα έγινε ένας πλανήτης σιωπηλού θανάτου. Αλλά ο θάνατος αυτός άφησε ίχνη. Στους πόλους, κάτω από στρώματα πάγου διοξιδίου του άνθρακα, κρύβονται δεκάδες μέτρα καθαρού νερού. Το Mars Express εντόπισε περιοχές όπου αντανακλάσεις από τα ραντάρ του δείχνουν πιθανή ύπαρξη υγρού νερού σε βάθος λίγων χιλιόμετρων. Αν αυτό ισχύει, ο Άρης δεν είναι ένας νεκρός κόσμος. Είναι ένας κόσμος που κοιμάται. Η απώλεια της ατμόσφαιρας δεν σήμανε απλώς ψήξη, σήμανε και σιωπή. Χωρίς αέρα δεν υπάρχει ήχος. Αν σταθείς εκεί και φωνάξεις, ο ίδιος σου ο ήχος θα πεθάνει λίγα εκατοστά μακριά από το στόμα σου. Μόνο ο άνεμος της σκόνης κινείται, στροβιλίζεται, υψώνεται και ταξιδεύει για μέρες χωρίς να σταματά. Οι καταιγίδες σκόνης του Άρη είναι οι μεγαλύτερες στο ηλιακό μας σύστημα. Μπορούν να καλύψουν ολόκληρο τον πλανήτη για μήνες. Μια αργή πορτοκαλί ομίχλη που καταπίνει το φως του ήλιου ρίχνοντας τη θερμοκρασία σε δεκάδες βαθμούς. Είναι σαν ο Άρης να αναπνέει σκόνη, να ξυπνά και να ξαναβυθίζεται στον ύπνο του. Κάποιοι ερευνητές πιστεύουν πως υπήρξε ζωή, ίσως μικροβιακή, ίσως απλή, ίσως θαμμένη κάτω από το χώμα, προστατευμένη από την ακτινοβολία. Κάποιοι πιο τολμηροί λένε πως μπορεί να υπάρχει ακόμα, κρυμμένη στους υπόγειους θύλακες νερού. Αν ισχύει κάτι τέτοιο, τότε ο Άρης δεν είναι απλώς ένα πείραμα φυσικής. Είναι μια μαρτυρία επιμονής, ένας πλανήτης που αρνείται να πεθάνει εντελώς. Κάθε αποστολή που φτάνει εκεί, από τα Viking μέχρι το Perseverance, κουβαλάει το ίδιο ερώτημα. Είμαστε μόνοι? Και κάθε φορά ο Άρης δεν απαντά. Απλώς κοιτάζει πίσω με το ίδιο παγωμένο, σκονισμένο βλέμμα. Και είναι σαν να λέει: «Κι εγώ τον αναρωτήθηκα κάποτε». Κανείς δεν έχει πατήσει ποτέ το πόδι του στον Άρη. Κι όμως τον έχουμε αγγίξει δεκάδες φορές. Με τα μάτια μας, τα μηχανήματά μας, τη φαντασία μας. Το 1965 η αποστολή Mariner 4 πέρασε κοντά του και έστειλε τις πρώτες φωτογραφίες. Ασπρόμαυρες, χαμηλής ανάλυσης, αλλά αρκετές για να γκρεμίσουν τις ψευδαισθήσεις των προηγούμενων αιώνων. Ο Άρης δεν είχε θάλασσες, δεν είχε δάση, μόνο κρατήρες και σιωπή. Ήταν το πρώτο ραντεβού της ανθρωπότητας με την απογοήτευση. Κι όμως αυτό το ραντεβού έγινε έρωτας.
Η δεκαετία του 70 έφερε τα Viking 1 και Viking 2. Ήταν οι πρώτες αποστολές που προσγειώθηκαν ομαλά στην επιφάνεια. Έστειλαν φωτογραφίες σε χρώμα, ανέλυσαν το χώμα και ψάξαν για ζωή. Τα πειράματά τους δεν βρήκαν τίποτα οριστικό. Μόνο αντιφατικά αποτελέσματα, αλλά άφησαν κάτι πιο σημαντικό. Την αίσθηση ότι η ζωή θα μπορούσε να υπάρχει. Για δεκαετίες μετά, ο Άρης έμεινε σιωπηλός, μέχρι που η νέα εποχή των ρομπότ άνοιξε ξανά το δρόμο. Το 1997 η αποστολή του Pathfinder και το μικρό rover Sojourner έκαναν τα πρώτα τους βήματα στον κόκκινο κόσμο. Ήταν αργά, προσεκτικά, σαν παιδί που μαθαίνει να περπατά σε ξένη γη. Ακολούθησαν οι αποστολές Spirit και Opportunity το 2004, δίδυμα rover που προγραμματίστηκαν να ζήσουν 90 ημέρες. Το Opportunity άντεξε σχεδόν 15 χρόνια. Διέσχισε πάνω από 45 χιλιόμετρα. Είδε ανατολές, καταιγίδες και τελικά σώπασε μέσα σε μια θύελλα σκόνης. Το τελευταίο του μήνυμα στην NASA ήταν απλό. Το φως μου τελειώνει. Η νύχτα πλησιάζει. Ίσως η πιο ανθρώπινη φράση που γράφτηκε ποτέ από μηχανή. Ύστερα ήρθε το Curiosity, ένα μικρό εργαστήριο πάνω σε ρόδες που προσγειώθηκε το 2012 με το πιο τρελό σχέδιο στην ιστορία. Ένας γερανός κατέβασε το ρόβερ από τους πυράβλους σε μία από τις πιο επικίνδυνες προσεδαφίσεις που έγιναν ποτέ. Και πέτυχε. Από τότε το Curiosity σαρώνει το Gale Crater, μετράει, τρυπά, αναλύει και στέλνει καθημερινά εικόνες από έναν άλλο κόσμο. Και το 2021 ήρθε το Perseverance, μαζί με το πρώτο υπτάμενο όχημα σε άλλο πλανήτη, το Ingenuity, ένα μικροσκοπικό ελικόπτερο βάρους 1,8 κιλών που πέταξε μέσα στην αραιή ατμόσφαιρα του Άρη. Κανείς δεν περίμενε να επιβιώσει πάνω από λίγες πτήσεις. Έκανε πάνω από 70. Ήταν το πρώτο πουλί σε ξένο ουρανό. Το Perseverance σήμερα συλλέγει δείγματα πετρωμάτων που θα επιστρέψουν στη Γη μελλοντικά μέσω του προγράμματος Mars Sample Return. Αν όλα πάνε καλά, αυτά τα δείγματα θα είναι τα πρώτα υλικά από άλλον πλανήτη που θα αγγίξει ξανά ανθρώπινο χέρι. Και κάπου στον ορίζοντα οι επόμενες αποστολές Artemis, Starship, Orion ετοιμάζουν το άλμα που όλοι περιμένουν, το πρώτο ανθρώπινο πόδι στο κόκκινο χώμα. Κάθε φορά που ένα ρόβερ κινείται εκεί, κάθε φορά που ένας φακός στρέφεται προς τον ουρανό του Άρη, ακούγεται η ίδια σκέψη πίσω απ' όλα. Μπορούμε να ζήσουμε εδώ? Αλλά πίσω από αυτή την ερώτηση κρύβεται μία άλλη πιο βαθιά. Αξίζουμε να ζήσουμε οπουδήποτε αλλού? Κάθε γενιά έχει τον όνειρό της. Η δική μας έχει τον Άρη. Είναι το επόμενο σύνορο, το νέο ανήκειν για ένα πολιτισμό που δεν αντέχει τα όρια του. Για πρώτη φορά στην ιστορία, ο άνθρωπος έχει τη δύναμη να μεταμορφώσει έναν ολόκληρο πλανήτη. Και αυτό τον τρομάζει, ίσως περισσότερο και από το κενό του διαστήματος. Η ιδέα της απίκησης του Άρη δεν είναι πια επιστημονική φαντασία. Η NASA, η ESA, η SpaceX και δεκάδες άλλοι οργανισμοί προετοιμάζουν αποστολές για την επόμενη δεκαετία. Πρώτη σταθμή, βάσεις, θερμοκήπια, καταφύγια από πάγο. Ύστερα, πόλεις. Ο Elon Musk μιλάει για 1 εκατομμύριο ανθρώπους σε 100 χρόνια. Μια πολυπλανητική ανθρωπότητα. Μια γη που δεν θα φοβάται πια την εξαφάνιση. Αλλά η ερώτηση δεν είναι πώς θα πάμε, είναι αν πρέπει να πάμε. Ο Άρης δεν είναι άδειος. Είναι ένας κόσμος με ιστορία, με χημεία, με ισορροπία. Αν εισβάλλουμε εκεί, θα φέρουμε μαζί μας όχι μόνο την τεχνολογία, αλλά και τα σφάλματά μας, την υπερκατανάλωση, την απληστία, την αλαζονία ότι η φύση μας ανήκει. Αν από τη γη φύγουμε για να σωθούμε, στον Άρη ίσως ανακαλύψουμε ότι αυτό από το οποίο προσπαθούσαμε να ξεφύγουμε, το κουβαλούσαμε μέσα μας. Κι όμως υπάρχει και μία άλλη οπτική. Μια οπτική που δεν βλέπει τον Άρη σαν καταφύγιο, αλλά σαν καθρέφτη. Έναν τόπο για να θυμηθούμε πόσο σπάνια είναι η ζωή. Κάθε βήμα εκεί, κάθε δοκιμή, κάθε πείραμα είναι και ένας φόρος τιμής στο θαύμα της ύπαρξης. Η ιδέα του terraforming, της μεταμόρφωσης του Άρη σε κατοικήσιμο πλανήτη, μοιάζει θεϊκή, αλλά ίσως το ζητούμενο δεν είναι να αλλάξουμε τον Άρη, είναι να αλλάξουμε τον εαυτό μας.
Να μάθουμε να ζούμε με σεβασμό στο περιβάλλον που ήδη έχουμε. Να χτίζουμε χωρίς να καταστρέφουμε. Να κατανοούμε πριν κατοικήσουμε. Γιατί αν δεν μάθαμε από τη γη, ο Άρης δεν θα είναι νέο ξεκίνημα. Θα είναι μια επανάληψη. Παρ' όλα αυτά, το όνειρο παραμένει. Όπως έγραψε κάποτε ο Καρλ Σαγκάν, η εξερεύνηση είναι στην ψυχή μας. Δεν μπορούμε να μείνουμε για πάντα ακίνητοι σε ένα σημείο του ουρανού. Ίσως λοιπόν να χρειάζεται και τα δύο, η σοφία της γης και το θάρρος του Άρη, γιατί ο πολιτισμός που σταματά να ονειρεύεται είναι ήδη νεκρός. Και ο πολιτισμός που μαθαίνει να ονειρεύεται με σεβασμό, ίσως να είναι έτοιμος να αγγίξει τ' άστρα, όχι σαν κατακτητής, αλλά σαν μαθητής. Ο Άρης είναι ο καθρέφτης μας στο μέλλον. Ένας κόσμος που κοιτάζει πίσω και βλέπει τη γη όπως ήταν και τη γη όπως θα μπορούσε να γίνει. Όταν κοιτάς τον Άρη δεν βλέπεις απλώς έναν πλανήτη από σκόνη. Βλέπεις έναν κόσμο που κάποτε είχε νερό, ίσως και ελπίδα. Και τώρα περιμένει, σιωπηλός, ακίνητος, όπως ένα βιβλίο που κάποιος άνοιξε πριν δισεκατομμύρια χρόνια και δεν το τελείωσε ποτέ. Κάθε βήμα που κάνουμε εκεί είναι μια υπενθύμηση ότι η ζωή είναι ανθεκτική, ότι η ύλη κάτω από τις σωστές συνθήκες μπορεί να γίνει συνείδηση και ίσως κάποτε να ξαναγίνει. Ο Άρης δεν μας υπόσχεται τίποτα, δεν προσφέρει καταφύγιο, ούτε δεύτερη ευκαιρία, προσφέρει μόνο ένα ερώτημα. Αξίζεις να επιστρέψεις εκεί από που ήρθες? Και η απάντηση δεν θα δοθεί στα εργαστήρια ούτε στα κέντρα ελέγχου, θα δοθεί στις επιλογές μας, εδώ, στη γη. Γιατί ο Άρης δεν χρειάζεται να γίνει σαν εμάς. Εμείς θα πρέπει να θυμηθούμε τι σημαίνει να είμαστε σαν τη γη. Κάθε ρόβρε που σβήνει, κάθε δείγμα που περιμένει να γυρίσει είναι μικρά κεφάλαια της ίδιας ιστορίας. Του ανθρώπου που δεν αντέχει την άγνοια και ταξιδεύει για να θυμηθεί. Ίσως τελικά ο Άρης να μην γίνει ποτέ δεύτερη πατρίδα. Ίσως να είναι απλώς το σύνορο που μας θυμίζει πόσο απίθανη είναι η πρώτη. Και όταν τελειώσει αυτή η περιπλάνηση στη σκόνη, όταν στρέψουμε το βλέμμα πιο πέρα, θα δούμε το φως του επόμενου γίγαντα. Τον Δία, τον φύλακα του ηλιακού μας συστήματος, τον βασιλιά των καταιγίδων και των φεγγαριών. Εκεί η δύναμη δεν είναι λεπτή ισορροπία, είναι απόλυτη εξουσία. Αν ο Άρης είναι ο καθρέφτης του μέλλοντός μας, ο Δίας είναι η υπενθύμηση της δύναμης που ποτέ δεν θα έχουμε. Και ίσως γι' αυτό αξίζει να τον πλησιάσουμε. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι και μοιραστείτε το με τους αγαπημένους σας. Μέχρι την επόμενη φορά, μείνετε συντονισμένοι.